Για τις επόμενες 24 ώρες θα τρώω μόνο γλυκά. Ελπίζω να ξέρεις πόσο δύσκολο challenge είναι. Και αν σου αρέσουν και εσένα τα γλυκά, σπάσε το κουμπάκι του like και γράψε μου το αγαπημένο σου γλυκό στα σχόλια. Είναι 11 και 20 και πρέπει να πάμε να φάμε το πρώτο γεύμα της μέρας. Τι θα σας φέρω μαζί μου σε όλη μου τη μέρα. Είναι Σάββατο, οπότε έχουμε πολλά πραγματάκια διαφορετικά να κάνουμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο γλυκό για σήμερα είναι ένα κρουασάν. Οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, είναι full φρέσκο αφράτο, έχει μέσα σοκολάτα όπως μπορείτε να δείτε. Νομίζω ένα τίμιο 7 στα 10 θα το πάρει για σήμερα. Και πάμε τώρα για τένις. Πάω το κουρασάν όλο, πάμε να συνεχίσουμε. Ωστόσο, δεν καλά που έχουμε cheat day σήμερα, αλλιώς με όλα αυτά θα γίνει μπουλούκος. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε από το τένις, έχουμε ανεφοδιαστεί με καφέ. Τελικά δεν μπορώ να σας δείξω πλάνα τένις γιατί υπάρχει τουρνουά, αλλά θα... ναι, δυστυχώς φαίνεσαι. Αλλά θα πάμε παραλία να ρίξουμε μια βουτιά, οπότε θα έχουμε πλάνα παραλίας και έξτρα γλυκά. Λοιπόν, έχουμε έρθει παραλία, αλλά πραγματικά έχει full αέρα, κάνει full κρύο. Δεν υπάρχει περίπτωση να βουτήξω με την καμία. Προσπαθώ να σας κόψω λίγο και τον αέρα. Ελπίζω να μ' ακούτε. Φίλε, έχει απίστευτο κρύο. Εδώ είναι παραλία. Κανονικά εδώ πέρα έχει full κόσμο. Αλλά τώρα βλέπετε έχουν κλείσει τα μαγαζιά, είναι κλειστά όλα. Οπότε για τη συνέχεια του βίντεο πιστεύω θα έχουμε σίγουρα κάποιο είδους κρέπα, κάποιο είδους βάφλα, ίσως κάποιο παγωτό. Θέλω να πάρουμε και καμιά μπάρα έτσι λίγο με πρωτεΐνη να γουσάρουμε, θα δούμε. Σε κάθε περίπτωση σας αφήνω λίγο, μπορεί να ρίξω μια βουτιά, θα δούμε και θα πούμε για το επόμενο γλυκό σε λίγο. Λοιπόν, μόλις παραγγείλαμε και δείτε τι θα φάμε. Λοιπόν, γλυκιά κρέπα, πραλίνα μπουένο, ωραίο μπανάνα και παγωτό βανίλια. Και μετά γλυκιά βάφλα με λευκή σοκολάτα και παγωτό φράουλα. Περιμένουμε να έρθουν, μέχρι τότε θα παίξουμε λίγο Elden Ring στο Xbox. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι, θα πάθετε τίποτα. Legit, like, μακριά από τόσα γλυκά. Ήρθε η ώρα να φάμε τα γλυκά για το απόγευμα. Έχουμε παγωτό φράουλα, παγωτό βανίλια. Θα πνιγεί από τα γέλια. Πάει εκεί το ωραίο σου ανοιχτό πιτόγυρο. Παιδιά, θέλω αλμυρό τώρα, τέλος πάντων. Πήγε από δώρο. Πήγε ρε, μιλάτε. Λοιπόν, εδώ είναι η κρέπα. Έχει μέσα και τι δεν έχει, τέλος πάντων. Έχουμε βάλει μπανάνα. Ωραία, αν δοκιμάσουμε. Πήγε εδώ η κρέπα, νομίζω σε στέλνει νοσοκομείο. Έτσι όπως τη βλέπω, τη νιώθω για νοσοκομείο. Μπορεί να είναι πάρα πολύ καλή. Μπουένο είναι. Με μπανάνα. Παιδιά, είναι απίστευτη κρέπα. No joke. Στα 10 ρε φίλε παίρνει ένα 8,5. Παγωτό όμως πόσο. Για το παγωτό ρε φίλε πάω ξεχωριστά. Εντάξει, παγωτό βανίλια ξέρω εγώ 7. Βασικά δεν έχει έντονη τη γεύση βανίλιας. Ή εγώ έχω κάποιον πολύ κακό ιό. Απίστευτο. Ωστόσο έχει μέσα και μπισκότο. Ωραίο. Πάμε παρακάτω. Ώρα για τη βάφλα. Legit θα πάθω κάτι. Θα πάθω κάτι κακό. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Ω, φιλέ. Δείτε εδώ. Εδώ τώρα πάμε νοσοκομείο. Απαραίτητα. Άμα πιέ και καφέ. Πες να μην προλάβω να τελειώσει το βίντεο. Παγωτό φράουλα. Λευκή σοκολάτα με βάφλα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Γιώνει στο στόμα, όνειρο. Έχει παγώσει το κεφάλι μου από το παγωτό φράουλα. Αυτό δεν είναι παγωτό ρε φίλε, αυτή είναι κατάψυξη ξύδια. Λοιπόν, το παγωτό είναι αντικειμενικά ένα 4 στα 10, είναι άθλιο. Η βάφλα τώρα πρέπει να τη φάμε μόνη της. Καλή είναι, λιώνει. Η λευκή σοκολάτα παίζει να είναι fail. Λοιπόν, η βάφλα, παιδιά, δεν είναι καλή. Είναι λίγο καμένη. Βγάζει λίγο καρβουνίλα, λίγο καφέ, είναι λίγο καμένη. Θα πάρει ένα 4,31 στα 10 κάτω από τη βάση. Να δοκιμάσουμε λίγο πάλι το παγωτό. Ίσως βάλω λίγο παραπάνω τώρα. Εντάξει, όχι, είναι ένα 4 στα 10 το παγωτό. Ναι, η βάφλα είναι καμένη. Βγάζει έντονα μια πολύ άσχημη γεύση. Μεταφερόμαστε στο τελευταίο γεύμα με γλυκά το βράδυ. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι έχουμε φτάσει στο τελευταίο γεύμα, στο τελευταίο γλυκό για το σημερινό challenge. Η ώρα είναι 9 και 5 και εδώ μπροστά μου έχω το τελευταίο γλυκό. Έχει γίνει ένα μικρό ατύχημα και τρέχανε τα πράγματα έξω από σακούλες και το ένα και το άλλο. Βλέπετε, έχω βραχή, έβρεχε full, δεν μπορούσα να σας βγάλω βίντεο καθόλου. Οπότε πάμε να φάμε το τελευταίο γλυκό. Λοιπόν, το τελευταίο γλυκό είναι οι λουκουμάδες. Μπορείτε εδώ να τους δείτε, τους έχω βάλει σε ένα πιάτο. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε και να τους βαθμολογήσουμε. Πριν δοκιμάσω, θέλω να σας πω σε καμία περίπτωση μην δοκιμάσετε κάτι τέτοιο. Εγώ αυτή τη στιγμή νιώθω χάλια, έχω πριστεί. Ό,τι χειρότερο, παιδιά. Μην τρώτε γλυκά. Πάμε να δοκιμάσουμε το λουκουμά. Τρομερός, παιδιά. Ειλικρινά, είναι ζεστός, είναι τραγανός.
9,69 στα 10 είναι top, είναι από τα καλύτερα γλυκά κατά τη γνώμη μου. Ούτε πολύ γλυκό, τραγανό, έχει ζύμη, είναι απίστευτο, παιδιά. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, γράψτε Team Aero κάτω στα σχόλια και σπάστε το κουμπάκι του like, στείλτε το βίντεο σε φίλους σας για να ανέβει το κανάλι και να εκτιναχθεί. Θα πούμε στο επόμενο βίντεο, bye!